Πάμε. Φωτόι. Φωτόι. Καλησπέρα. Φωτόι, δεν λέω γιατί το ξαναλέω. Α. Φωτόι, Φωτόι. στο μεθόδο. Stop. Start. Φωτόι. Φωτόι. The magic word φωτόι. Assumed. Φωτόι. Magic potato. Magic potato φωτόιο. Βοήθεια. Είμαστε αποκλεισμένοι. Βοηθήστε μας. Ξεχάσαμε τη μητρική μας γλώσσα. Φωτόι, help us. Aiuto. Κρυώνουμε. Κουβέρτα. Ο κωδικός είναι μπιπ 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 μπιπ. Γούτσου γούτσου. Ξαναλέω για όσους τον ακούσαν. Ο κωδικός είναι μπιπ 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 μπιπ. Stop. Stop.